ποιες είναι οι πρώτες σκέψεις μετά από ένα παιχνίδι με αυτή την εξέλιξη και αυτό το τελικό αποτέλεσμα? Un resultado que no esperábamos. Σίγουρα ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν το περιμέναμε. Creo que habíamos comenzado bien el partido. Πόσο μάλλον από τη στιγμή που είδαμε την έναρξη του παιχνιδιού, γιατί θεωρώ πως ξεκινήσαμε αρκετά καλά. Llegamos al área, tuvimos ocasiones que no pudimos concretar. Είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού, φτάραμε με σχετική άνεση κοντά στην αντίπαλη εστία, δημιουργήσαμε κάποιες ευκαιρίες που δυστυχώς δεν καταφέραμε να τις μετατρέψουμε σε γκολ. Και ο rival hizo un buen movimiento y en la primera fase no hacen gol. Και δυστυχώς για άλλη μια φορά ο αντίπαλος στην πρώτη φάση που δημιουργεί, στην πρώτη τελική, από μια καλά δομημένη ενέργεια, είναι η αλήθεια, κατάφερε και σκόραρε. Ποια είναι η εξήγησή σας για το γεγονός ότι αυτό συμβαίνει για πολλωστή φορά, ο ΠΑΟΚ να είναι ανώτερος από τον αντίπαλο και να χάνει και να δέχεται γκολ στην πρώτη φάση από τον αντίπαλο? Είναι la primera vez, ya muchos partidos manejamos el ritmo de juego. Πράγματι δεν είναι η πρώτη φορά, γιατί συνήθως εμείς είμαστε αυτοί που ελέγχουμε τον ρυθμό του παιχνιδιού. Y siempre en una jugada no defendemos bien. Ωστόσο πάντα υπάρχει μια φάση στην οποία δεν καταφέρουμε να αμυνθούμε σωστά. Trabajamos. Είναι κάτι το οποίο σίγουρα το έχουμε υπόψη μας, δουλεύουμε καθημερινά. Seguramente algo no va bien en ese tema. Σίγουρα κάτι δεν πάει καλά σε αυτό. Αλλά tenemos que seguir mejorando. Ωστόσο, πρέπει να συνεχίσουμε σκληρά, γιατί έχουμε ακόμα πράγματα που μπορούμε να κερδίσουμε. Όπως παραδείγματος χάρη τώρα έρχεται ο αγώνας της Τετάρτης για το κύπελλο, που είναι για μας πάρα πολύ σημαντικός. Η σημερινή εμφάνιση μπορεί να σας οδηγήσει σε αποφάσεις που δεν είχατε πάρει ως τώρα σχετικά με τη διαχείριση της ομάδας? No, siempre uno que está para tomar decisiones. Όχι, εντάξει, εγώ πάντα είμαι εδώ πέρα για να παίρνω τις αποφάσεις που εγώ θεωρώ ότι είναι καλύτερες για την ομάδα, για το group. Tuvimos partido de selección, tuvimos semana larga para trabajar. Η αλήθεια είναι ότι αυτή την εβδομάδα είχαμε μια αρκετά μεγάλη εβδομάδα για να δουλέψουμε. Σίγουρα όχι με όλους τους ποδοσφαιριστές στη διάθεσή μας, μιας και έχουμε αρκετούς οι οποίοι επέστρεψαν τις τελευταίες δύο μέρες λόγω των εθνικών. Y ahora hay que ver el partido del miércoles, que es importante. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή το μοναδικό που μπορούμε να κάνουμε είναι να συγκεντρωθούμε στο παιχνίδι της Τετάρτης, του κυπέλου. Ahora no queda más remedio que trabajar. Το μοναδικό φάρμακο αυτή τη στιγμή είναι η σκληρή δουλειά. Seguramente pedir disculpas, no queríamos perder así. Εννοείται ότι εγώ είμαι πρώτος ο οποίος βγαίνω μπροστά και ζητάω συγγνώμη, διότι σε καμία περίπτωση δεν περιμέναμε τέτοιο αποτέλεσμα. Y mejorar en esto que queda. Και προσπαθούμε να βελτιωθούμε σε αυτά τα οποία πρέπει να βελτιωθούμε. Θεωρείτε ότι η εικόνα της ομάδας θα μπορούσε να γίνουν αλλαγές νωρίτερα στο δεύτερο ημίχρονο? Cada uno lo ve como quiere, ¿no? Eso, en el fútbol todo lo vemos diferente. Νομίζω ότι ο καθένας βλέπει τα πράγματα με τη δικιά του σκοπιά. Όλοι βλέπουμε διαφορετικά το ποδόσφαιρο. Que sí, soy yo y eso es lo que vi. Αυτός ο οποίος παίρνει τις τελικές αποφάσεις είμαι εγώ και θεώρησα ότι τότε ήταν που έπρεπε να κάνουμε τις αλλαγές.